Ελευθερία. Ένα μοναδικό δώρο σε πολλές αποχρώσεις. Είναι μπλε σαν τη θάλασσα. Επιπλέει στην κίνηση, στη φαντασία, στο διάστημα. Είναι κόκκινη σαν τη φωτιά. Κινείται στα συναισθήματα, στην καρδιά, στο πάθος. Είναι καφέ σαν το χώμα. Εφησυχάζεται στο όραμα ενός εξασφαλισμένου μέλλοντος με ισχυρά θεμέλια. Είναι διάφανη σαν τον αέρα. Δίχως φραγμούς για νέες περιπέτειες με αμέτρητες ευκαιρίες. Ελευθερία σημαίνει ανεξαρτησία. Ελευθερία είναι η δυνατότητα να ζείτε το όνειρο. Η ΟΦΑΟ είναι μπλε, σαν θάλασσα. Λαμβάνουμε τις ορθές αποφάσεις. Πραγματοποιούμε τα όνειρά σας. Το πιστεύω μας. Χθες, σήμερα, αύριο. Η ΟΦΑΟ είναι κόκκινη, σαν φωτιά. Διαμορφώνουμε χρηματοοικονομικές προοπτικές στην Ευρώπη με ενθουσιασμό και πάθος. Η επιτυχία μας. Χθες, σήμερα, αύριο. Η ΟΦΑΟ είναι καφέ σαν χώμα. Έπιστα επιτρέπει νέες προοπτικές να αναπτυχθούν, οικοδομώντας ένα εγγυημένο μέλλον. Η ικανότητά μας. Χθες, σήμερα, αύριο. Η ΟΦΑΟ είναι διάφανη, σαν αέρας. Οι ανάγκες και τα όνειρα των ανθρώπων καθορίζουν τις ενέργειές μας. Ο κανόνας μας. Χθες, σήμερα, αύριο. Για περισσότερους από 2,5 εκατομμύρια πελάτες στην Ευρώπη έχουμε τις κατάλληλες λύσεις. Δημιουργούμε τις προϋποθέσεις και εγγυόμαστε ένα σίγουρο μέλλον. Με πάθος και ενθουσιασμό. Καθημερινά, ώστε να μπορείτε να πραγματοποιήσετε τις επιθυμίες σας. ΟΦΑΟ. Χρηματοοικονομικές υπηρεσίες για την Ευρώπη.